Ήταν Ιούλιος του 1974. Ο Οδυσσέας είχε έρθει στην Κύπρο για τις διακοπές του καλοκαιριού από την Αγγλία, όπου σπούδαζε γιατρός. Η Νίκη είχε τελειώσει τον πρώτο χρόνο στο Πανεπιστήμιο στην Αθήνα, όπου σπούδαζε αρχιτεκτονική. Προσπαθούσαν και οι δύο να κλέβουν όσο περισσότερο χρόνο μπορούσαν για να είναι μαζί. Έλεγε στον πάτερ Νικόλαο και στη μητέρα της ότι πήγαινε στην εξαδέλφη της στην Κωνσταντία, με την οποία ήταν συνεννοημένες. Τόπος συνάντησής τους ήταν ο λόφος πάνω από το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου. Δεν υπήρχαν καθόλου σπίτια και απ' εκεί έβλεπες ολόκληρη την πεδιάδα και ακόμη πιο πέρα, μέχρι τα βουνά του Πενταδακτύλου. Καθόντουσαν με τις ώρες αγκαλιασμένοι, ανταλλάσσοντας λόγια αιώνιας αγάπης. Άλλοτε πάλι έτρεχαν σαν ζαρκάδια πάνω στην πλαγιά του λόφου, κυνηγούσαν ο ένας τον άλλο και σαν κουράζονταν από το κυνηγητό, έπεφταν ο ένας στην αγκαλιά του άλλου και έδιναν παθιασμένα φιλιά. Είχαν ταυτίσει τον έρωτά τους με τον έρωτα του Άδωνη και της Αφροδίτης, που σύμφωνα με την παράδοση έσμιγαν κάθε άνοιξη σε αυτούς τους λόφους. Η Νίκη αγαπούσε στον Οδυσσέα τα μεγάλα πράσινα μάτια του, μα πιο πολύ λάτρευε το χαμόγελό του. Τα δυο λακάκια που σχηματίζονταν στα μάγουλά του κάθε φορά που γελούσε. Ο Οδυσσέας αγαπούσε τα μεγάλα της μελιά μάτια που θογκοβολούσαν ζεστασιά και καλοσύνη. Μα πιο πολύ του άρεσαν τα μακριά με τα ξένια της μαλλιά. «Δεν θα τα κόψεις ποτέ», της έλεγε καθώς τη χάιδευε. «Θα τα κόψω για να δούμε αν θα με αγαπάς ακόμη», του απαντούσε εκείνη. «Θα σταματήσω κι εγώ να γελώ για να δούμε αν σ' αρέσει», τον πείραζε. Είναι με πολύ χαρά που έχω θέσει αυτήν την ξεχωριστή εκδήλωση κάτω από την αιγίδα μου. Σήμερα θα παρουσιάσουμε στο Ιδάλιο τη δουλειά της Κούλας Παπαλουέντιου Δημητρίου, μια δουλειά η οποία έχει βραβευτεί από την Πανελλήνια Ένωση των Λογοτεχνών. Είναι πραγματικά πολύ ξεχωριστό να παρουσιάζεις μια τόσο ξεχωριστή δουλειά και να την παρουσιάζεις στον τόπο όπου έχει γεννηθεί σκούλα. Μια δουλειά όπου μέσα φαίνεται η αγάπη σου και η θετικότητα σου και ο τρόπος που αντικρίζεις ακόμα και τη ζωή μπορεί να πει κάποιος. Την αγάπη σου για την ιστορία της πόλης σου. Την αγάπη σου για τους συνανθρώπους σου. Την αγάπη σου για την κουλτούρα του τόπου σου, βγάζοντας και εξωτερικεύοντας τα δικά σου συναισθήματα και βάζοντας τα σε ένα χαρτί. Είμαι σίγουρος ότι ακολούθως αυτοί που θα παρουσιάσουν τη δουλειά της Κούλας θα τα αναλύσουν, θα τα παρουσιάσουν πιο αναλυτικά. Εγώ θα έλεγα, κάνοντας και έναν έτσι λογοπαίχνιο, κύριε Κυριάκο, είναι το περιστέρι της Χρυσής, το χρυσό περιστέρι της Αυγής. Θα μπορούσε να είναι, λόγω του χώρου εδώ, το χρυσό περιστέρι της Χρυσής Αυγής, γιατί εδώ μια Χρυσή Αυγή, πριν μερικές χιλιάδες χρόνια, ένας βασιλιάς ο οποίος ξεκίνησε από την Τρία με τον Τροϊκό Πόλεμο,
είδε τον ήλιο να ανατέλει και φώναξε Ιδάλιο. Και η κραυγή του έγινε το όνομα της πόλης μας. Εδώ στην περιοχή. Είναι πολύ σημαντικό οι απογόνοι του και οι απογόνοι όπως την Κούλα, την Παπαλιοντίου, να προβαίνουν σε τέτοιες δραστηριότητες, τέτοιες πρωτοβουλίες που μας κάνουν όλους περήφανους. Πρωτοβουλίες οι οποίες ενισχύουν και ιδρύματα του Ιδαλίου όπως το ΣΚΕ και την ίδια ώρα αναβαθμίζουν την πνευματική ζωή του Ιδαλίου. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω απόψε στην παρουσίαση του βιβλίου της Κυριακής Παπαλεοντίου Δημητρίου, μέλος των Ιδαλιάδων. Η αγάπη μας για το Ιδάλιο, το ενδιαφέρον μας να ενισχύσουμε τους δεσμούς φιλίας και αλληλεγγύης μεταξύ των γυναικών της πόλης μας και η διάθεσή μας για τα κοινά ήταν ο λόγος που μας οδήγησε στη δημιουργία του Γενικού Τμήματος του Χαλκάνορα Ιδαλιάδες τον Ιανουάριο του 2014. Μέλη μας φιλοδοξούμε να γίνουν όλες οι γυναίκες του Ιδαλίου. Σκοπή μας είναι να συμβάλλουμε στην πολιτιστική καλλιέργεια, την ανάπτυξη της μεταξύ μας φιλίας και συνεργασίας, αλλά και να διασώσουμε την γνώση παραδοσιακών τεχνικών και να διατηρήσουμε παλιά έθιμα του τόπου μας. Θα ήθελα καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την εδώ παρουσία σας απόψε στην πρόσκλησή μας για την παρουσίαση του πρώτου συγγραφικού εγχειρήματος μιας πρωτοεμφανιζόμενης συγγραφέως, η οποία με τα βεβαιότητος θα μας απασχολήσει και στο μέλλον. Ένα έργο που ήδη έλαβε το σημαντικό έπαινο από την Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών. Το Χρυσό Περιστέρι της Αυγής. Δεν τιτλοφορεί απλώς το βιβλίο αυτό, αλλά ενέπνευσε τη συγγραφέα του να πλάσει την ιστορία της. Ένα αγγλικό μικροταξίδι στο παρελθόν, αλλά και στην Κύπρο, που σήμερα με τις πληγές της πρόσφατης τραγικής της ιστορίας ανοιχτές και μοραγούσες. Για την πρόσκληση να απευθύνω έναν σύντομο χαιρετισμό. Η σημερινή εκδήλωση είναι ξεχωριστή για πολλούς λόγους, πιστεύω. Πρώτον, γιατί δίδει σε όλους εμάς την ευκαιρία να συγχαρούμε την συγγραφέα του βιβλίου «Το Περιστέρι της Αυγής», κυρία Κυριακή Παπαλεοντίου Δημητρίου, και να καμαρώσουμε μαζί της για την επιτυχία και τη βράβευση του βιβλίου της. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί η κυρία Δημητρίου δεν περιορίστηκε στη συγγραφή ενός ιστορήματος. Κατάφερε με το βιβλίο της να ενεργοποιήσει έναν τόσο μεγάλο αριθμό κοινωνικών φορέων και εθελοντών για κοινωνική προσφορά και για τη στήριξη ενός από τα σημαντικότερα ιδρύματα της κοινότητας. Ο τρίτος λόγος αφορά την επιλογή του χώρου της εκδήλωσης. Με την πραγματοποίηση της συγκεκριμένης εκδήλωσης στο Μουσείο και των Αρχαιολογικών Χώρων του Αρχαίου Ιδαλίου, επιβεβαιώνεται για ακόμη μια φορά η αξία της ύπαρξης του μουσείου, το οποίο, όπως αποδεικνύεται και από το έργο της κυρίας Δημητρίου, μπορεί να αποτελέσει πηγή έμπνευσης για κάθε καλλιτεχνική δημιουργία. Και εδώ πρέπει να ευχαριστήσω την κυρία Δημητρίου για την πιστή απόδοση της εικόνας και του περιεχομένου του μουσείου, σε σημείο μάλιστα που σε κάποια σημεία του βιβλίου βλέπω και ακούω τον εαυτό μου να ξαναγίνει. Τη συγχαίρω επίσης για την εκπληκτική μαεστρία με την οποία αντιλαμβάνεται το νόημα και εντάσσει τον αρχαιολογικό χώρο στην πλοκή της συγκινητικής βασικής αφήγησης του βιβλίου. Εύχομαι στη συγγραφέα να μας χαρίσει. Μέσα από την πλοκή του οποίου ξεδιπλώνεται η ιστορία του τόπου μας, στέλνοντάς μας παράλληλα πολύ δυνατά μηνύματα. Ταυτόχρονα όμως η Κούλα μας, σαν ένας εθελοντής χωρίς χρώματα, με ηθικές αξίες και μεγάλη ευσυνειδησία στην προσφορά προς τον συνάνθρωπο, αποφάσισε να προσφέρει τα καθαρά έσοδα από την πώληση του βιβλίου της σήμερα στη στέγη ηλικιωμένων μας, που ταλανίζεται από πολλά σοβαρά οικονομικά προβλήματα. Το διάβασα μέσα σε μια νύχτα και έχει σαν δάκρυα για τα πάθη του λαού μας, για τους 16 συμπολεμιστές μας που δεν γύρισαν, για τον Δημήτρη και τον Νίκο που ο πόλεμος τους άρπαξε τη ζωή και τους στέρισε τη μεγαλύτερη ανθρώπινη ευτυχία. Την ευτυχία
να κρατήσουν στην αγκαλιά τους τον καρπό του έρωτα και της αγάπης τους. Αντιλαμβάνεστε, μιλάμε για τον Νίκο τον Τσελεπή και τον παλιό συμφοιτητή μου και συγκάτοικο στην Αθήνα, τον Δημήτρη τον Σιμεών. 41 χρόνια από εκείνο τον Αύγουστο, εκείνοι που έζησαν μέσα στη θύελλα, ένας φεύγουν και η ζωντανή μαρτυρία τους χάνεται. Και εσύ, Κούλα, ακούμπησες με αγάπη και πόνο στις καρδιές τους και ζωντάνεψες τη θυσία τους για να μην ξεχνούν οι παλιοί και να έχουν πηξίδα βίου οι νεότεροι. Η ευαίσθητη γραφή σου ζωντανεύει το δράμα των αγνοωμένων μας στα πρόσωπα του Οδυσσέα και της Νίκης, στο θλιμμένο προσωπάκι του Άδωνη και στο σκαμμένο από τα γυρατιά πρόσωπο του γέρο Νικήτα. Το χρυσό σου το περιστέρι είναι έργο απόλυτα έντιμο, σαν όλα τα μεγάλα έργα. Έχει ψυχή ανθρώπινη, πόνο εθνικό, πίστη στο Θεό και στον άνθρωπο. Η κατασταλαγμένη σου σκέψη, το μεστό και ώριμο σου συναίσθημα, η ευγένεια, η λεπτότητα και η τρυφερότητα των χαρακτήρων του έργου σου φανερώνουν την πίστη στη χριστιανική ζωή και το θάνατο. Η πρώτη σου λογοτεχνική ανθοφορία είναι μια έξαρση πάνω από την πληκτική καθημερινότητα και του Δαλιού και της Κύπρου, πάνω από τον ηθικό, κοινωνικό και εθνικό ξεπεσμό. Έρχεται να επιβεβαιώσει το δικό σου έργο, πως κι αν εξεράφει το κλαρί, πάντα χλωρή είναι η ρίζα. Και κατάφερε να μας παρουσιάσει ένα πραγματικό αριστούργημα. Διαβάζοντας κανείς τον τίτλο του βιβλίου, διαρωτάται και ανυπομονεί να το διαβάσει για να μάθει τι σχέση μπορεί να έχει ένα περιστέρι στην ιστορία του βιβλίου. Για να πάρουμε μια πρώτη ιδέα για το θέμα του και ποιο είναι το μεγάλο μυστικό που κρύβει, δανείζομαι λίγα λόγια που είναι γραμμένα στο πίσω εξώφυλλο του βιβλίου και επιτρέψτε μου να σας τα διαβάσω. Τι μένει όταν πεθάνει και η τελευταία ελπίδα? Η Νίκη, μια δυναμική καταξιωμένη γυναίκα, έχει κάθε λόγο να είναι ευτυχισμένη. Τα γεγονότα της σύγχρονης ιστορίας του τόπου μας όμως έχουν στοιχιώσει ό,τι αγάπησε περισσότερο στη ζωή της. Ζει με την ελπίδα και την προσμονή μιας πολυπόθητης στιγμής που θα αλλάξει τα πάντα. Παράλληλα, στην επιφάνεια έρχεται ένα κοιμήλιο που έχει κληρονομήσει από έναν πρόγονό της και κουβαλά ένα μεγάλο μυστικό. Μόνο αν οι συγκυρίες το φέρουν, τα κλειδιά θα ενωθούν για να οδηγήσουν στο μεγάλο θησαυρό. Ποιος είναι ο πρόγονός της? Πόσο βαθιά μες στους αιώνες πρέπει να το ψάξει? Ποιο είναι το μυστικό του? Θα λύσει τους γρίφους για να βρει το θησαυρό? Ή θα παραδώσει και αυτή με τη σειρά της το κοιμήλιο στην επόμενη γενιά? Πρόσφατα την γνώρισα και σαν ενεργό μέλος των Αλκιονίδων να προσφέρει αφιδόλευτα στους συνανθρώπους μας που πλήγηκαν από την οικονομική κρίση. Ακούραστη η Κούλα στο φιλανθρωπικό της έργο δίνει παρηγοριά στους πονεμένους σαν μια ζεστή, λαμπερή και φωτεινή Αλκιονίδα, η πιο ηλιόλουστη από όλες. Εκείνο που μου έμενε και που κρατώ πάντα μέσα μου μετά από κάθε συνεργασία μαζί της είναι μια ατέλειωτη ευχαρίστηση, μια απέραντη γλύκα. Είναι τυχεροί οι άνθρωποι που την γνώρισαν και ευτυχισμένοι όσοι την έχουν στη ζωή τους. Εκτός από το ενδιαφέρον που εκδήλωσε η Κούλα από νωρίς για πολιτιστικά θέματα της πόλης μας και εκτός από την κοινωνική της δράση και φιλανθρωπία, θέλησε παράλληλα να ασχοληθεί με τη φιλοσοφία. Εδώ και μερικά χρόνια έγινε μέλος της Φιλοσοφικής Εταιρείας Κύπρου και συμμετέχει στις δραστηριότητες αυτής της ομάδας, ικανοποιώντας έτσι την ανάγκη της να βελτιωθεί πνευματικά. Σε μια εποχή
που κυριαρχεί η ύλη και το φαίνεσθε, όπως αναφέρει και στο βιβλίο της η συγγραφέας, η ίδια επέλεξε να ζει μια ζωή πιο ουσιαστική. Μια ζωή γεμάτη αγάπη και προσφορά προς τον συνάνθρωπο. Μια πιο πνευματική ζωή, με μελέτη και φιλοσοφική αναζήτηση, με τη συγγραφή βιβλίου. Το βιβλίο που θα παρουσιάσουμε σήμερα είναι το πρώτο της λογοτεχνικό έργο που έχει εκδοθεί και κυκλοφορήσει. Όμως δεν είναι το πρώτο που έχει γράψει. Η Κούλα από χρόνια ασχολείται με τη λογοτεχνία και τα συρτάρια της κρύβουν κι άλλους θησαυρούς. Της εύχομαι να συνεχίσει να γράφει και να εκδίδει αυτό τον πλούτο της ψυχής και της καρδιάς της για να δίνει την ευκαιρία και σε εμάς να τον απολαμβάνουμε. Το βιβλίο «Το Χρυσό Περιστέρι της Αυγής» έχει βραβευτεί. Πήρε έπαινο από την Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών. Η αναγνώριση του έργου της είναι ένας ισχυρός λόγος, πιστεύω, για να γράψει και να εκδώσει και άλλα έργα της. Καλή συνέχεια, Κούλα. Μια πολύ καλέσθητη έκδοση του εκδοτικού οίκου Ηλία Επιφανίου. Ο κύριος Ηλίας Επιφανίου στηρίζει για χρόνια τους Κύπριους συγγραφείς και του αξίζουν θερμά συγχαρητήρια. Η Κούλα Παπαλεοντίου, γέννημα θρέμα του Δαλιού, επέλεξε να γράψει μια ιστορία που να έχει απόλυτη σχέση με τον χώρο στον οποίο μεγάλωσε. Ο τόπος της αποτελεί και την πηγή έμπνευσής της. Το θέμα της το αντλεί μέσα από τη σύγχρονη πραγματικότητα και την πρόσφατη ιστορία του τόπου μας, της Κύπρου μας. Με μαεστρία πλέκει τη σύγχρονη ιστορία με τις ρίζες μας, τις πιο βαθιές, τις πιο αρχαίες. Τότε που το αρχαίο Ιδάλιο ήταν μια ζωντανή και ακμάζουσα πολιτεία. Δύσκολο το εγχείρημα της συγγραφέα να συντεριάσει το παλιό με το νέο, μέσα στην ίδια ιστορία, στην ίδια αφήγηση. Πώς να τα καταφέρει να φέρει το μακρινό παρελθόν να δέσει με το παρόν και βρίσκει τη λύση. Μπλέκει τη μυθολογία. Το παραμύθι της γιαγιάς για τον αρχαίο εκείνο βασιλιά τον Χαλκάνορα, τον ήρωα του Τροϊκού πολέμου που επέλεξε να ιδρύσει μια πόλη εκεί που θα έβλεπε τον ήλιο και φώναξε με τους στρατιώτες του «Ιδού Άλιο». Μπλέκει και το παραμύθι που μάθαινε μικρό παιδί. Το βράδυ της πρώτης επανεκλογής της, χτύπησε το κουδούνι του σπιτιού της. Ανοίγοντας, είδε στην πόρτα τον πατέρα της, τον πάτερ Νικόλαο. Ξαφνιάστηκε. Δεν τον περίμενε. Ήταν η πρώτη φορά που ερχόταν στο σπίτι της. Στην ουσία, ήταν η πρώτη φορά που της μιλούσε μετά από 8 ολόκληρα χρόνια. «Πατέρα», είπε η Νίκη και έπεσε κλαίγοντας στην αγκαλιά του. Την αγκάλιασε. Στα χέρια κρατούσε ένα κουτί, ένα ξύλινο, ξυλόγλυπτο κουτί, που έμοιαζε με χαρτοφυλάκιο. «Συγχώρεσέ με, παιδί μου», της είπε. «Συγγνώμη, κορίτσι μου, συγγνώμη». «Όχι, πατέρα, εσύ να με συγχωρέσεις». Πόσο νοστάλγησε και πόσο ανάγκη είχε την πατρική αγκαλιά. Στην αγκαλιά του πατέρα της μύρισε τη γνωστή πατρική μυρωδιά των ράσων του, μία μυρωδιά από λιβάνι, ελιά και κερί. Τι καλά που είχε ένα ανδρικό ώμο, τον ώμο του πατέρα της, για να ακουμπήσει μετά από τόσα χρόνια. Κάθισαν στο σαλόνι ο ένας δίπλα στον άλλον. «Ξέρω, παιδί μου, ξέρω πως έχεις περάσει πολλά αυτά τα χρόνια και να ξέρεις πως όσα έχεις κάνει, τα έχεις κάνει καλά καυμωμένα». «Σε ευχαριστώ, πατέρα», του είπε συγκινημένη. «Δεν ξέρεις πόση χαρά και δύναμη μου δίνεις για να συνεχίσω. Εγώ, παιδί μου, πάντα ήμουν δίπλα σου, άσχετα αν ο εγωισμός μου δεν με άφηνε να σου το πω. Το ξέρω, πατέρα. Το καταλάβαινα. Τώρα όμως είναι πολύ καλύτερα. Αχ, να ξέρεις πόσο χαρούμενη είμαι». Εκείνη τη νύχτα, ο παπάς έδωσε στη Νίκη το κουτί με τη χάλκινη πλάκα. Από τότε, η Νίκη το κρατάει φυλαγμένο στο σιρτάρι μαζί με τα γράμματα από τον Άδωνη της. «Είναι ένα αρχαίο κοιμήλιο της οικογένειάς μας», της είχε πει.
κρύβει ένα μυστικό για έναν πρόγονό μας και ένα θησαυρό που ανήκει σε αυτόν και κατ' επέκταση στους απογόνους του. Το μυστικό και ο θησαυρός θα αποκαλυφθούν όταν σμίξουν οι δύο πλάκες και γίνουν ένα. Τότε να πάτε στο ναό για να σας δώσουν το κλειδί. Αυτά μου είπε και εμένα η μάνα μου όταν μου το έδωσε. Γι' αυτό το κοιμήλιο δεν πρέπει να ξέρει κανένας άλλος, εκτός από το σύζυγο ή τη σύζυγο του απογόνου που το κρατά. Μετά να το δώσει σε ένα από τα παιδιά του, το πιο ενάρετο. Να το δώσεις στο πιο ενάρετο από τα παιδιά σου. Έτσι μου είπαν εμένα. Και αυτό σου μεταφέρω σήμερα κι εγώ, κόρη μου. Πάρ' το, είναι δικό σου. Τούτο το κουτί μεταφέρει ένα μυστικό αιώνων. Εγώ απλώς το πήρα από τη γιαγιά σου, το κράτησα για λίγα χρόνια και τώρα στο παραδίδω. Φαίνεται πως δεν θα αξιωθώ ποτέ να μάθω τι κρύβει. Ποιος ξέρει. Ίσως εσύ μάθεις ή πάλι να το μεταφέρεις και εσύ στην επόμενη γενιά. Από τώρα και στους αιώνες των αιώνων, αυτός ο τόπος, αυτή η γη θα ονομάζεται Ιδάλιο, για να θυμίζει το χρησμό και το μεγάλο μας ταξίδι. Ναι, το ταξίδι μας τελειώνει εδώ. Ο χρησμός του μαντίου αυτό μας είπε. Ένα κύμα απορίας και συνάμα απογοήτευσης απλώνεται στο στράτευμα. Πώς γίνεται να μείνουν εδώ στον άγνωστο τούτο τόπο, νοσταλγούν να γυρίσουν πίσω στην πατρίδα τους, με τον πόθο, τη γλυκιά προσμονή του γυρισμού στην πατρίδα. Χιλιάδες κινδύνους μας έσωσαν από χιλιάδες κινδύνους και μας οδήγησαν με ένα χρησμό σε τούτα εδώ τα χώματα. Να κτίσουμε την πόλη μας, τη δική μας και πατρίδα των παιδιών μας και των παιδιών μας, μέχρι τη συντέλεια του κόσμου. Στο σημείο αυτό, η κυρία Κούλα Χριστοδούλου. Η κυρία Κούλα Χριστοδούλου, σύζυγος του αγνώμενου Χριστάκη Χριστοδούλου, θα πει στο λόγο. Φύσεως. Υπεραγαμά την πόλη που γεννήθηκε ως γνήσια αδαλήτης απλή. Για πολλούς είναι και το ελάττωμα μας αυτό. Και κουβαλά μέσα της όλους τους μύθους και την ιστορία αυτού του τόπου, ακόμα πλάθη και η ίδια ένα δικό της μύθο για τους προγόνους μας, για τους οποίους μας κάνει να νιώθουμε πολύ περήφανοι, γιατί πάνω απ' όλα τοποθετεί την αρετή ως το μεγαλύτερο θησαυρό του κόσμου τούτου. Συνδέει το παρελθόν μας με το παρόν. Ο τελευταίος κρίκος, η γιαγιά, με τις γεμάτες σοφία και αγάπη του Θεού προτροπές. Δίδει σημασία στους πιο ταπεινούς πολίτες της πόλης της. Δίδει μια ξεχωριστή θέση στο φίφι. Κάνει ιστορική αναδρομή με τα τελευταία δραματικά γεγονότα του τόπου τούτου, βάζοντας τα πράγματα στη σωστή τους διάσταση, χωρίς φανατισμούς. Και αυτό που πραγματικά μας συγκινεί είναι ότι ένα νεαρό κοριτσάκι 9 χρονών το 1974 έρχεται μετά από 40 χρόνια να προβάλλει με την ευαισθησία της το δράμα που έζησαν κάποιες νεαρές κοπέλες το 1974 όταν έχασε στο πεδίο της τιμής τον αραγωνιαστικό τους, τον άντρα τους και τον αγαπημένο τους. Η Νίκη, η πρωταγωνίστρια του έργου, με συμβολικό όνομα, δεν είναι άλλη από τη δική μας την Κούλα, η οποία παίρνει τη θέση μιας από αυτές τις κοπέλες που χάνει τον αγαπημένο της και η ίδια προσπαθεί να βιώσει και να διαχειριστεί όλον τον πόνο. Κούλα, τα κατάφερες, γιατί εμείς που το ζήσαμε, ξανακλάψαμε μαζί σου. Ήσουν αληθινή και σε ευχαριστούμε. Η Νίκη στο μυαλό σου, Κούλα μου, ήταν ξεχωριστή, ήταν μαχητής, ήταν πολλά μαζί. Και ξανά σε ευχαριστούμε για τη θέση που μας έχεις βάλει στην καρδιά σου. Γιατί η γυναίκα εκ φύσεως είναι δυνατή, αφού γίνεται συνδημιουργός μαζί με τον Θεό, αφού συνεχίζει και μέσα από αυτή το πιο μεγάλο ρόλο να ολοκληρώσει το σκοπό της. Εν τέλει, και είναι η Νίκη. Είναι η αγωνιαστικιά που έφερε το παιδί αυτού που χάθηκε και δεν το έμαθε ποτέ. Ήταν η νεαρή επιστήμονας που γύρισε και άνοιγε τα φτερά της μαζί με τον επίσης νεαρό
αλλά από άντρα της γιατρό και δεν χάρηκαν την ευτυχία τους. Ήταν η γυναίκα που θάβει το δικό της μετά από 41 χρόνια. Κατάφερε, σκούρλα μου, στο πρόσωπο της ηρωίδας να ενώσεις πολλές στα μάτια της ψυχής σου, πολλές γυναίκες αγνοημένων. Γιατί τα μεγάλα μάτια σου, τα μάτια της ψυχής σου, βλέπουν πολύ βαθιά τον άνθρωπο που είναι δίπλα σου. Και πάλι σε ευχαριστώ. Με τη βοήθεια του Θεού και με πολύ αγάπη και σεβασμό στον πόνο αυτού του τόπου, έγραψα αυτό το βιβλίο. Ευχαριστώ που το δεχτήκετε. Ευχαριστώ τους ομιλητές. Να είστε καλά. Ήθελα να πω τίποτα. Κάπου εδώ, η απόψινή μας εκδήλωση έφτασε στο τέλος της. Μπορείτε να περάσετε μια βόλτα από την έκθεση Ορειοτέχνης με θέματα από το βιβλίο που έγιναν στο εργαστήριο Ζωγραφικής Αρχαιοτεχνίας της κυρίας Μαρίας Γεωργίου, το οποίο βρίσκεται σε θερμοκρασία και αντιθείες. Τα έσοδα από την πώληση των βιβλίων και των έργων τέχνης θα δοθούν στο ΣΚΕ Ιδαλίου για τις ανάγκες της στέγης ηλικιωμένων. Ευχαριστούμε όλους όσους εργαστήκαν για την απόψινή παιδιά, το Τμήμα Αρχαιοτήτων, τους υπαλλήλους του για τη φιλοξενία, τα αρτοπία σύμφωνα, την εταιρεία Λαμπικό Χρυσοδάλια, τα γραφτοκομεία Καλένος και Γη, την Αλετή Βασιλείου, τις Ιδαλιάδες και τις κυρίες του ΣΚΕ Ιδαλίου για την προσφορά και ετοιμασία των δεσμάτων. Θα ακολουθήσει η μικρή δεξίωση και όσοι θέλουν να υπογραφεί το βιβλίο από τη συγγραφέα μπορούν να περάσουν κατά τη διάρκεια της δεξίωσης. Ευχαριστούμε πολύ όλους τους ομιλητές, καθώς και όλους εσάς για την παρουσία σας εδώ. Καλώς ήρθατε.